Όταν σ' είχα πρωτόδει, κάτι στη ζωή μου ειλικρινά είχε παιχτεί. Κάτι είχε συμβεί, μα δεν το είχα καταλάβει. Πάμε τώρα στην Ελένη Ψυχούλη, η οποία, το ξέρετε, ότι δεν είναι μαγείρισα, δεν είναι σεφ. Και τι είναι? Είναι δημοσιογράφος, είναι λέει γυναίκα της διπλανής πόρτας και αποκαλύπτει στον αγαλματένιο Σταύρο Νικολάου! πόσες προτάσεις γάμου τις έχει κάνει ο αγαπημένος της. Και πολύ καλός έκανε. Με δαχτυλίδι. Ο έρωτας, λέει, δεν περνάει από το στομάχι. Από πού περνάει? Περνάει ρε μάνα. Από το πορτοφόλι, δεν ξέρω. Είναι brand name, ας πούμε, η Ελένη Ψυχούλη πλέον. Αν η μένα βρεθεί κάποιος να με πληρώσει. Δηλαδή? Άσε που όταν έρχεται και το τέβε μετά, εκείνη που νιώθεις την απόλυτη ταπεινότητα. Οπότε, πάντως να το δηλώσω και μια φορά δημόσια, δεν είμαι σεφ. Γιατί με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε η σεφ, αλλά και ξέρεις τώρα στα επαγγελματικά του χώρου μου λένε η σεφ. Δεν είμαι σεφ, παιδιά. Δεν είναι και ξέρεις, είναι λίγο ντροπή για του σεφ. Είμαι μια δημοσιογράφος η οποία καλοδέχομαι εδώ σεφ. Ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Όχι. Αυτά είναι βλακίες. Δεν περνάει. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να σε ερωτευτώ επειδή θα μου μαγειρέψεις μια καλή μακαρονάδα. Ξέχνα το. Εσείς πόσες φορές νιώσατε τον έρωτα? Τον έρωτα, μία φορά ερωτεύεσαι. Και είναι τώρα, φανταζόμαι, αυτή τη στιγμή. Ναι, στα γεράματα. Έχω προσέξει και ένα Και τη Σοφία να το επεξεργαστείς. Ναι. πολύ ωραίο δαχτυλίδι που φοράτε. Τα κάνει ο καλός μου αυτά. Έχει γίνει πρόταση γάμου, δηλαδή. Πολλές μάλλον, γιατί έχω πάρα πολλά δαχτυλίδια. Έχω πάνω από 150, οπότε μάλλον έχω δεχτεί 150 προτάσεις. Είμαι πολύ τυχερή.